αρχηγοί και οπλαρχηγοί όλοι πλειοδοτούνε. Στο κέντρο αυτό οι Βούλγαροι πρέπει να κτυπηθούνε. Η τρομερά απόφαση ελήφθη ένα βράδυ να στείλουν 92 Βουλγάρους εις τον Άδη. Με λύσα να εκδικηθούν όλοι αποφασίσαν. Πρώτη φορά τέτοια σφαγή όλοι τους εποθήσαν. Κι εισήλθανε εις τη Μονή Αγίων Αναργύρων και κάθισαν εις τα κελιά που ήτανε τριγύρω. Την εκκλησιά οι Βουλγαροί την είχανε καμένη, προ 2 μηνών πρωτύτερα την είχαν ληστεμένη. Κι όσοι εκ των εκδικητών ήσαν νεοφερμένοι κι είδαν την εκκλησία μας έτσι αποτεφρωμένη, εκδίκηση φωνάξανε να τρομοκρατηθούνε, την ιερά θρησκεία μας να την σεβαστούνε. Όλοι με μια ορμητική ιδέα προχωρούνε, τη Ζαγορίτσα ήθελαν στις φλόγες να τη δούνε. Ο Βάρδας εκ του δυτικού μέρους προχωρούσε κι ο Μάλιος εξ Ανατολών την επολιορκούσε. Όλοι επλησιάζανε κι ως αλπικτισημένοι μπαίνουν στη Ζαγορίτσανη την πόλη πενεμένη. Ο Πούλακας και ο Μακρύς ανοίξαν το ντουφέκι και στους Βουλγάρους ρίξανε φωτιά κι αστροπελέκι. Όλοι προχωρούσανε να μπουνε εις τη μάχη, ο Καραβίτης και πολλοί άλλοι Βουλγαρομάχοι. Κι ο Βάρδας σαν το κεραυνό στη μάχη μέσα μπαίνει και όλους τους εκδικητάς με λόγια τους θερμαίνει. Αιτοί πετάνε γύρω του, λιοντάρια παν κοντά του και γράφει με το ξύφος του ο Βάρδας το όνομά του. Γράφει με το ξύφος του ο Βάρδας το όνομά του και ο Καούδης στην κορφή φυλάγε τα πλευρά του. Ο Κουκουλάκης προχωρεί μέσα στο πανηγύρι, του Καραβίτη ρίξανε από ένα παραθύρι. Ο Κλήτος και ο Πηχαίων με το σπαθί στο χέρι και ο Κούτας ο αμίμητος όπου δεν έχει τέρι. Μα δεν εμπόραγε κανείς για να τους συγκρατήσει, το αίμα το βουλγαρικό έτρεχε σαν τη βρύση. Σκοτώνουν οι εκδικητές όσους να βρουν μπροστά τον, φτάνει να είναι Βουλγαροί γιατί πονεί η καρδιά τον. Τρέλα είχε τους εκδικητάς πιάσει την ώρα εκείνη, μανιακά φωνάζανε εκδίκηση να γίνει. Άγγελοι γίναν δαίμονες στην καρδιά στην όψη, γιατί Βουλγάρων είχανε πολλά κεφάλια κόψει. Όλοι οι Ζαγορίτσανοι με πτώματα εστρώθη και είναι θαύμα αληθινά Βουλγάρος πως εσώθη. Πολλοί επιροβολούσανε από τα σπίτια μέσα, μα μπήκανε οι εκδικητές και τους εξεμπερδέψαν. Κομίτες, δημογέροντας και ψευτικούς παπάδες, όλοι αρχηγοί και οπλαρχηγοί γίνηκαμε πασάδες. Όπου έγινε αντίσταση σε κάψαν και τα σπίτια, γιατί είχανε οι εκδικητές τον πόνο μες στα στήθια. Αυτά αποτελούσανε τη φρικαλαία εικόνα, θα το θυμούν οι Βουλγαροί ολόκληρον αιώνα.